πως ο Σουλτάνος Μαχμούτ πρόσταξε να του φέρουν τη χάρτα του ντοβλετιού του και να του δείξουν σ' αυτή πού βρίσκονται τα ψαρά, που και τις αρμάδες του περιφρόναγαν και τα τελίνια του καίγανε και μπλόκο κράταγαν στους καζάνες της Ανατολής και καταδρομές κάνανε και χάλαγαν κάστρα και πολιτείες του. Οι βεζιράδες του και τα ρετζάρια του κουβάλισαν τη χάρτα, την ξετύλιξαν, την άπλωσαν στα πόδια του χρόνου και του δείξαν κατά μεσή στην άσπρη θάλασσα μία κουκίδα. Την κοίταξε, απόρρισε και τότε ο Ζήλουλάχ, δηλαδή η σκιά του Αλλάχ πάνω στη γη, την έξισε με τον ήχη του, δίχως να πει τίποτα άλλο. Κατάλαβαν οι υποτακτικοί του. Τα ψαρά έπρεπε να λείψουν από το πρόσωπο της γης, γιατί αλλιώς κινδύνευαν τα ίδια τους τα κεφάλια. Σαν γλυκοχάραξε η Κυριακή 22 του Ιούνιου, επάνω στο Παλιόκαστρο ανέμιζαν δυο καδιέρες. Η γαλανόλευκη με σταυρό στη μέση, όπως την όρισε η συνέλευση της Επιτάβρου, και οι ψαριανοί με κόκκινο σταυρό και κόκκινα γράμματα. Ελευθερία ή θάνατος. Από τα τελίνια, τις φρεγάδες και τα τρανσπόρτα ξεπλευρίζουν σαλούπες, σκαμπαβίες και λαντσιόνια γεμάτα από ασκέρια της Ανατολής. Ήτανε τα πιο φανατισμένα απ' όλα, καθώς είχαν ορκιστεί να πάρουν εκδίκηση για όσα τράβηξαν από τις επιδρομές των ψαριανών. Η προσταγή του Καπουδάν Πασά στους Μπέιδες και τους Μπαμπασάδες ήταν τούτη: να πατηθεί σήμερα η τάπια, όσοι κι αν χαθούν. Βιαζόταν να πάρει το Παλιόκαστρο, γιατί φοβόταν μη τυχόν φανούν τα Ιδραίικα και τα σπετσιώτικα καράβια και τον εμπόδιζαν να αποτελειώσει τη δουλειά. Ξεπάρκαναν οι Ανατολίτες. Όταν όμως είδανε πόσα τουρκικά κουφάρια κοίτονταν τέζα στη πλαγιά και άκουσαν πως ο στήθος φανέρωσαν οι κλεισμένοι, κιότεψαν και αρνήθηκαν να κάνουνε γιουρούσι. Τότε ο Χοσρέφ βγάζει στην ξηρά τους γκαλιοντζίδες του. Πιάνουν τις πλάτες τα σκεριού με γυρισμένες τις μπούκες των τουφεκιών τους πάνω του. Είτε κάνετε ρεσάλτο, τους μηνάνε, είτε σας ανοίγουμε φωτιά εμείς και λιώνετε ως τον τελευταίο. Αυτά μας πρόσταξε ο Βεζίρης. Πίσω ο χαμός από το σμαγλίδικο του Φέκη. Μπροστά η μάντρα του Παλιοκάστρου. Πήγουν τις πολεμιστήριες κραυγές και χυμάνε, όσο που τα κανόνια της Αρμάδας και του Άι Νικόλα βαράνε το Παλιόκαστρο. Κοκκινίζει πλαγιά από καπτάνια, σαλβάρια και σαρίκια. Θα λέγες πως τίποτης πια δεν τους κρατά. Κι όμως, όσο προχωράνε, τόσο αχαμνένει η λίνια τους, καθώς η κάθε πολεμίστρα ξερνάει ασίγαστα το θάνατο. Οι πιο καρδιωμένοι από τους οχθρούς φτάνουν ίσα με τα ριζά της μάντρας. Δεν είναι το τέλος του δρόμου, μα της ζωής τους. Αναμετριέται η δύναμη με την απελπισία. Η απελπισία βγαίνει και τούτη τη φορά νικήτρια. Λιγάνε οι χαλδούπιδες, πισωδρομάνε και πέφτουν πάνω στις μπούκες των τουφεκιών των καλιοντζίδων. Λυσάνε οι κουλουκπασάδες και οι τσαουσάδες. Βλασφημάνε, χτυπάνε, ορδινιάζουν ξανά τα σκέρι και το ρίχνουν σε καινούριο γιουρούσι. Ανεβαίνουν, φτάνουν, κάπως σκαρπαλώνουν τη μάντρα και πηδάνε μέσα. Τους ρούφηξε το κάστρο. Μεσημέριασε πια όταν αποφάνηκε πως απότυχε και τούτο το ρεσάλτο.
Ορθαλάγιασε για λίγο το κακό, σαν απότυχε και το δεύτερο ρεσάλτο. Σκόρπισε ο καπνός που τύλιγε τη μαύρη ράχη και ξαναφάνηκε να ανεμίζουν σ' αυτήν οι παντιέρες της λευτεριάς. Μα το Παλιόκαστρο ζούσε τις τελευταίες δοξασμένες του ώρες. Πολλά από τα κανόνια ήταν πια σκάρτα, καθώς ξεχαρβαλώθηκαν οι αραμπάδες τους. Οι λιγοστοί αγωνιστές που απόμεναν ακόμη ζωντανοί δεν φτάνανε να τα πουλατρίσουν και να κρατάνε σύγκαιρα του φέκι. Αφού το τουρκικό φουσάτο κάθισε να κολατσίσει και κάπως να ανασάνει, άρχισε πάλι να χαζιρεύεται για το ίστατο γιουρούσι. Η καλοκαιριάτικη μέρα τράβαγε αργά προς το τέλος της. Στις 6 το απόγευμα δώσανε τα ρετζάλια το σινιάλο να ξεχυθεί πάλι το ασκέρι. Ανεμίζουν τα μπαϊράκια και τραβάνε μπροστά σαν υπνοτισμένοι. Όσοι κι αν σκοτώνονται δεν λιγοστεύουν, καθώς άλλοι παίρνουν τη θέση τους. Σημώνουν, βρίσκονται πια τόσο κοντά οχτροί και φίλοι που πολεμάνε και βρίζονται. Μα η φωτιά των κλεισμένων γίνεται όλο και πιο ανάργα, όσο κι αν πασχίζουν να τον αυγατήσουν. Μαύροι, από την κάπνα του μπαρουτιού που κόλλησε πάνω τους ο υδρότας, αγωνίζονται με όση πνοή απομένει ακόμα στα τρίκια του στήθη. Οι οχτροί μυρίζονται την αδυναμία τους, δίνουνε κουράγιο ένας στον άλλον και ορμάνε για το τελευταίο τους πήδημα, σκαρβαλώνουν τη μάντρα και πιάνονται στα χέρια με τους μπλοκαρισμένους. Μαζεμένοι στα γκρεμνά, σήκωναν τα χέρια τους στον ουρανό. Οι ψαριανοί κράτησαν ολημερής δυνατό του φεγγίδι. Μα το Παλιόκαστρο ζούσε τις τελευταίες δοξασμένες του ώρες. Η ζυγαριά έγινε. Η τελευταία τάπια της λευτεριάς πάνω στα ψαρά ψυχομαχάει. Στην παρουταποθήκη, ο Αντώνης Βρατσάνος καταλαβαίνει πως έφτασε η ύστερη στιγμή. Ανάβει το βαβλί. Καρτεράει λίγο ακόμα να μπουν κι άλλοι οχτροί. Γύρω του οι μάνες γονατίζουν, κρύβοντας σφιχτά πάνω στα στήθια τους τα παιδιά, για να μην βλέπουν. Φωνάζουν. Πάρε φωτιά, Αντώνη! Η αναδύναξη των ψαρών θα οδηγεί μέσα στην αιωνιότητα